Σε αυτό το βίντεο θα φτιάξουμε υπέροχη βασιλόπιτα. Πραγματικά αυτή η συνταγή θα σας αρέσει, δοκιμάστε την. Εγώ πάντοτε ετοιμάζω όλα τα υλικά έτσι ώστε να μην ξεχάσω κάποιο υλικό. Επίσης, το βούτυρο αγελάδος και τα αυγά θα πρέπει να είναι εκτός ψυγείου τουλάχιστον για 1 ώρα πριν ξεκινήσετε να παρασκευάζετε την βασιλόπιτα. Εγώ χρησιμοποιώ πάντοτε φυσικό χυμό πορτοκάλι, αυτό είναι από 1 πορτοκάλι και το ξύσμα από 1 πορτοκάλι. Επίσης, η ποσότητα του αλευριού πάντοτε εξαρτάται από το πόσο μεγάλα είναι τα αυγά σας και πόσο μεγάλο πορτοκάλι χρησιμοποιείτε. Οπότε το αλεύρι το προσθέτουμε πάντοτε σταδιακά. Ας ξεκινήσουμε τη συνταγή μας. Θα χτυπήσω στο μίξερ το βούτυρο μαζί με τη ζάχαρη. Εδώ μέσα έχω βάλει το baking powder, τη σόδα, το αλάτι, τις βανίλιες και την κανέλα. Προσθέτω και το ξύσμα πορτοκαλιού. Προσθέτω και τα αυγά. Με μία σπάτουλα ξεκολλάω τα τυχώματα. Προσθέτω ένα σφινάκι κονιάκ. Μπορείτε αντί για κονιάκ να χρησιμοποιήσετε λικέρ πορτοκαλιού. Χλιαρό γάλα. Φυσικό χυμό πορτοκαλιού. Προσθέτω τη μισή ποσότητα του αλευριού και χτυπάω για 3 με 4 λεπτά. Προσθέτω το υπόλοιπο αλεύρι. Το ζυμάρι είναι έτοιμο. Προσθέτω τα χοντροκομμένα καρύδια και ανακατεύω απαλά. Το ταψάκι μου έχει διάμετρο 26 εκατοστά. Βάζω λίγο λαδάκι. Αυτό το κάνουμε για να κολλήσει καλά η λαδόκολλα και να μην κουνιέται. Και μεταφέρουμε το ζυμάρι μας μέσα στο ταψάκι. Ισιώνω την επιφάνεια. Ψήνω τη βασιλόπιτα σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς περίπου για 1 ώρα. Με ένα μαχαιράκι δοκιμάζουμε αν έχει ψηθεί η βασιλόπιτά μας. Θέλει λίγο ακόμα. Αφήνουμε τη βασιλόπιτα να κρυώσει πάνω σε μία σχάρα. Αναποδογύρισα τη βασιλόπιτα και θα βάλω το κέρμα από την κάτω πλευρά.